Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε μια Marvel φιγούρα από την εταιρεία Marvel Legends. Θα δούμε τον 12inch Wolverine. Αυτή είναι η comic έκδοσή του. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα πολύ μεγάλο κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα τη φιγούρα μαζί με όλα τα αξεσουάρ. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε το logo της Marvel. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε τον Wolverine χωρίς τη μάσκα. Από την άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε το Wolverine μαζί με τη μάσκα του. Τίποτα στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα με τα παρελκόμενα της φιγούρας. Καταρχήν έρχεται με ένα σετ χεριών, τα οποία είναι γροθιές. Έρχεται με Battle Damaged προστατευτικά ώμου. Έρχεται με τη μάσκα του, την οποία θα σας δείξω μετά πώς θα την τοποθετήσετε. Έρχεται με το Battle Damaged κεφάλι. Βλέπετε τι ωραίο sculpt έχουν κάνει. Εντυπωσιάζομαι πάρα πολύ με τα δόντια του Wolverine. Μου φαίνεται πολύ μεγάλα δόντια ότι έχει, αλλά δείχνει φανταστικός. Πάρα πολύ ωραίο sculpt. Φοβερός. Και έρχεται με ένα κεφάλι χωρίς τη μάσκα. Επίσης φανταστικό sculpt εδώ πέρα. Τα μάτια του γαλάζια. Μ' αρέσει πάρα πολύ και πως έχουν κάνει και τα μαλλιά του. Πάρα πολύ ωραία τα έχουν κάνει. Έτσι δείχνει και άγριος κιόλας. Πάρα πολύ ωραίο face sculpt. Τρομερό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Wolverine έξω από το κουτί του και δείχνει φανταστικός. Πάρα πολύ μεγάλη φιγούρα, τρομερή φιγούρα, πολύ comic accurate, δείχνει φανταστικός. Λοιπόν, ας μιλήσουμε τώρα λίγο για την μπογιά. Στα περισσότερα σημεία η μπογιά είναι καθαρή. Έχει όμως κάποια σημεία που η μπογιά είναι τσαπατσούλικη, όπως εδώ μπροστά. Εδώ έχει λίγο μαύρη μπογιά. Εδώ στα πλάγια έχει κίτρινη μπογιά. Και εδώ πίσω έχει αυτήν την μαύρη κουκκίδα. Αλλά στα περισσότερα σημεία η μπογιά είναι φανταστική. Το κεφάλι, όπως βλέπετε, δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο head sculpt έχουν κάνει. Μεταλλική μπλε μπογιά για τα προστατευτικά του ώμου. Πολύ ωραίο χρώμα αυτό που έχουν επιλέξει. Βλέπετε εδώ πέρα τα χέρια του είναι πάρα πολύ μειώδη. Δείχνει πολύ δυνατός. Βλέπετε εδώ πέρα και τις φλέβες του. Το έχουν κάνει πάρα πολύ ωραίο. Εδώ τα νύχια του είναι από μαλακό πλαστικό. Επίσης η ζώνη είναι από μαλακό πλαστικό. Πολύ ωραία τον έχουν κάνει. Μ' αρέσουν πάρα πολύ κιόλας και οι μπότες του. Πολύ ωραίες. Και επίσης μ' αρέσει που έχουν κάνει και έχουν δώσει σκαλιστές λεπτομέρειες κάτω από τις μπότες. Και όπως βλέπετε έχει και τρύπες σε περίπτωση που θέλετε να τον βάλετε πάνω σε μια βάση που να έχει pegs. Αλλά γενικά η φιγούρα δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας, στέκεται πάρα πολύ άνετα. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα να δούμε την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες. Κοιτάζει επάνω, ως εδώ. Κοιτάζει κάτω. Αυτά εδώ τα προστατευτικά ώμου μπορούμε, άμα θέλουμε, να τα αφαιρέσουμε.
Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουν 2 τρύπες και εδώ πέρα τα προστατευτικά ώμου έχουν αυτά τα pegs. Έχουμε butterfly joint εδώ, πολύ καλό αυτό. Το χέρι περιστρέφεται 360 μοίρες, πηγαίνει πάνω ως εδώ. Το χέρι περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, αλλά παιδιά είναι πάρα πολύ σφιχτός και όπως βλέπετε δεν χαλάει το σκάλπ του αγκώνα. Πάντως εδώ η κλείδωση στον αγκώνα είναι υπερβολικά σφιχτή. Έχουμε περιστροφή εδώ στη γροθιά και η γροθιά κινείται μέσα έξω. Έχουμε μια πολύ μικρή εδώ πέρα περιστροφή στο θώρακα. Μέση περιστροφής δεν έχουμε. Εδώ ο θώρακας λυγίζει έτσι προς τα κάτω, λυγίζει έτσι τόσο προς τα πίσω και μετά από αυτό εδώ πέρα το σύνδεσμο η μέση λυγίζει τόσο προς τα μπροστά και λυγίζει τόσο προς τα πίσω. Τα πόδια πάνε μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ γιατί ενοχλεί το σορτσάκι του. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στο πόδι, έχουμε και περιστροφή εδώ στην πότα. Επίσης τα πόδια πάνε πλάγια ως εδώ. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο και είναι πάρα πολύ σφιχτός ο σύνδεσμος εδώ στο γόνατο. Το πόδι έρχεται κάτω ως εδώ, πάνω ως εδώ. Έχουμε άρθρωση εδώ στην πατούσα και έχουμε πολύ ωραίο σπάσιμο εδώ στον αστράγαλο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να του δίνουμε δυναμικές πόζες. Πάρα πολύ καλή άρθρωση ο Wolverine. Θα προτιμούσα βέβαια να έχει και περιστροφή στη μέση, δυστυχώς δεν έχει. Τώρα να δοκιμάσουμε να βάλουμε κάποια από τα αξισουάρ του. Καταρχήν να αφαιρέσω λίγο το κεφάλι, όπως βλέπετε είναι σε σφαιρική άρθρωση. Μπορούμε να βάλουμε την κουκούλα, τη μάσκα του έτσι εδώ και να τοποθετήσουμε το κεφάλι του Wolverine και να είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραίος δείχνει, ή άμα θέλουμε μπορούμε να τοποθετήσουμε το Battle Damaged και άγριο κεφάλι και να είναι κάπως έτσι. Ας τοποθετήσουμε και το Battle Damage προστατευτικό ώμου, απλά το βάζουμε στις τρύπες και είναι κάπως έτσι. Επίσης μπορούμε να αφαιρέσουμε από εδώ πέρα τα νύχια του, αλλά είναι αρκετά σφιχτά όπως βλέπετε. Μπορούμε να τα βγάλουμε όλα αν θέλουμε. Και τέλος μπορούμε να αφαιρέσουμε τις γροθιές που έχουν τα νύχια και να βάλουμε την άλλη τη γροθιά και να είναι κάπως έτσι. Η φιγούρα είναι 27 εκατοστά μέχρι το κεφάλι του και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μία leader class φιγούρα, το Generations Jetfire. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Garo Golden Knight. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Storm Collectibles Scorpion. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Comic Cave Studios Iron Man Mark 43.
εδώ θα το δούμε δίπλα στον ACH Figuarts πράσινο Power Ranger. Και τέλος, εδώ θα το δούμε δίπλα στον PlayArt Sky Darth Vader. Τελικά συμπεράσματα: είναι μεγάλος, είναι μειώδης, είναι άγριος και έχει πολύ καλή άρθρωση. Τι άλλο θέλετε? Είναι ο Wolverine. Κοστίζει γύρω στα 76 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Δεν θα το βρείτε στα ελληνικά καταστήματα, αλλά αν το βρείτε και σας αρέσει, πάρτε τον χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό ήταν το review του comic Wolverine. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.